φίλος Ηλίας και να πει έτσι, Ηλία, τι κάνετε εδώ? Καλώς την, καλώς την. Εδώ ετοιμάζω ένα κρεβάτι από το σχέδιο puzzle και είμαι στα τελειώματα. Και πόση ωρίτσα παίρνει αυτό? Αυτό, κορίτσι μου, δεν θέλει ωρίτσα, θέλει μέρες. Το αποτέλεσμα όμως, να ξέρεις, βγαίνει όμορφο και αξίζει. Κατάλαβα, αν το παραγγείλω αυτό θα μου έρθει σε 3 μήνες. Όχι, κορίτσι μου, και σε 3 μήνες. Σε 20 μέρες θα είναι στο σπίτι σου, τελειωμένο και στη διάσταση που το θέλεις. Το ύφασμα είναι αδιάβροχο αλέκιαστο, είναι ευκολοκαθάριστο και μελετημένο για να αντέξει το χρόνο. Καλά, αυτό το φτιάχνετε όλο από την αρχή, δεν το παραγγέλνετε κάπου έτοιμο? Εδώ και 35 χρόνια τα κάνουμε όλα μόνοι μας, για να είναι προσεγμένα και να μην έχουν προβλήματα με τους πελάτες μας. Και γιατί να πάρει κάποιος ένα τέτοιο κρεβάτι και να μην πάρει ένα κανονικό? Αυτό, κορίτσι μου, είναι θέμα γούστου. Τα τελευταία χρόνια, βέβαια, τα ντυτά τα κρεβάτια είναι πιο πολύ στη μόδα, αλλά εμείς στο μαγαζί διαθέτουμε και ξύλινα κρεβάτια σε δρύς και γενικώς τα πάντα. Λοιπόν, το βίντεο το κάναμε. Έλα τώρα, κορίτσι μου, να βάλεις ένα χεράκι να τελειώνουμε, γιατί πρέπει να παραδώσουμε.